Το μόνο πρόβλημα που έχουμε προσδίσει με τη βοήθεια του Θεού και της Εκκλησίας είναι το θέμα του θανάτου. Όλοι βεβαίως το ξέρουμε που μια μέρα θα τα καταρρώσουμε, θα πεθάνουμε. Αλλά μετά από το θάνατο θα έρθει η κρίση, η οποία γίνει και σε όλους τους ανθρώπους και τους Αγίους. Κανένας δεν μπορεί να σωθεί μόνος του, έστω και να έχει αρετές. Εκείνο που θα μας ελέξει ο Θεός είναι εάν κρατήσαμε την Ορθοδοξία, εάν τηρήσαμε τα της Ορθοδοξίας στη ζωή μας. Η σωτηρία έρχεται δώρο από το Θεό, χάρισμα Θεού είναι, και που είμαστε Ορθόδοξοι και αγωνιζόμαστε στην ομολογία και πιστεύουμε ορισμένα πράγματα τα οποία είναι πολύ λίγα και μικρά. Έπρεπε η ζωή μας έπρεπε να ήταν μελέτη της ζωής μετά θάνατο. Μελέτη πώς πρέπει να ζήσουμε σε αυτή τη ζωή για να κερδίσουμε την άλλη ζωή. Διότι η ζωή αυτή που ζούμε μπορεί να κερδίσει την άλλη ζωή, την αιώνιο. Ο Θεός μας προορίζει, αγαπητοί μου, για θεούς κατά χάρη. Όταν γίνει Δευτέρα Παρουσία θα μας δώσει ο Θεός την ψυχή, η οποία θα γίνει Ανάσταση και θα ενωθεί με το σώμα και θα γίνουμε θεοί κατά χάρη. Δεν υπάρχει θάνατος τότε. Δεν υπάρχουν βιβλία που αναφέρουν αυτά τα πράγματα, το θέμα περί θανάτου, περί αιωνής ζωής, περί παραδείσου, περί Αναστάσεως. Τα πάντα έχουν αποκαλυφθεί από τον ίδιο το Θεό. Βεβαίως οι Άγιοι Πατέρες τα μελετήσανε, ζητήσαν από το Θεό φώτισμό και γράψαν και βιβλία. Ούτε την Αγία Γραφή θυμάμαι, ούτε και τα βιβλία των Αγίων Πατέρων που είχαν οι Άγιοι Πατέρες Πνεύμα Άγιο. Και βεβαίως μέσα στο Ευαγγέλιο ή στην Παλαιά Διαθήκη και στην Καινή υπάρχει, αγαπητοί μου, Πνεύμα Άγιο, όπως είναι ένα κουτί που έχει Άγια Λείψανα, όταν το ανοίξεις ευωδιάζουν τα κόκαλα των Αγίων. Το βιβλίο λοιπόν, τα δύο βιβλία της Παλαιάς και Καινής Διαθήκη, τι ευωδία έχουνε? Τα ανοίγουμε όλο τον χρόνο καθόλου, έστω να διαβάσουμε μια σειρά ή από την Παλαιά ή από την Καινή Διαθήκη. Τελεία αμέλεια για τη σωτηρία μας, αγαπητοί μου. Και είναι φόβος, εάν πεθάνεις και χάσεις την ψυχή σου, έχασες τα πάντα. Ό,τι και αν κερδίσεις σε αυτόν τον κόσμο, δεν κέρδισες απολύτως τίποτα. Εκείνο που πρέπει να κερδίσουμε και να τελειώνω είναι να κοιτάξουμε πώς όχι θα σώσουμε αμέσως την ψυχή μας, αλλά πώς θα κατορθώσουμε με τη χάρη του Θεού και το έλεος του Θεού να μας χαρίσει ο Θεός το έλεος Του, να σώσουμε την ψυχή μας. Αμήν.